holly hanging across the door. Neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere. So come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree. Snowflakes dancing in. Καλημερούδια και χρόνια πολλά. Μόλις ξεκίνησε το τελευταίο επεισόδιο του φετινού vlog μας. Είμαι πανέτοιμη, ετοιμάστηκα έτσι νωρίς. Έφτιαξα μαλλιά, έβαλα κορδέλα, σκουλαρίκια και ένα απλό φόρεμα. Άλλο είχα στο μυαλό μου να βάλω, να σας πω την αλήθεια, αλλά τελικά είπα να φορέσω αυτό που είναι έτσι και άνετο και δροσερούλι, γιατί δεν είναι και καμιά κρύα ημέρα η σημερινή. Και φύγαμε, βάζω ποδιά και χώνομαι στην κουζίνα. Silent night. I only have one wish for that shooting star. Holy night. Send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating around the tree in Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid? Send his arrow straight to my heart. I wanna fall in love this Christmas. Favorite things come and sets up too. So does love. Send me someone I can talk to. We'll share stories of our childhood memories of Christmas past. Chestnuts on an open fire and another log to make it last. We'll build Frosty the snowman and dance along with the Christmas. Ξεκινήσω δείχνοντάς σας το τραπέζι που δεν σας το έδειξα χθες. Τώρα πρέπει να καθίσω λίγο να γυρίσω και τα ποτήρια. Τα άφησα το βράδυ έτσι να μην σκονίζονται. Και κοιτάξτε τι όμορφα που βγήκανε. Εντάξει, βγήκανε πάρα πολύ ωραία. Μαζί με τα γη μέσα. Έχουμε βάλει και ένα στο κέντρο, αλλά εντάξει, τώρα θα φύγει και θα μπουν τα φαγητά. Αλλά το πίπερο, ποτήρι για κρασί, ποτήρι, ποτήρι για κρασί, ποτήρι για νερό. Του Αλέξανδρου εδώ το πιο ωραίο πιάτο, ε? Ναι. Το δικό σου δεν είναι το πιο ωραίο πιάτο? Ναι. Και εγώ συμφωνώ. Εντάξει, έχει βγει τέλειο, πάρα πολύ όμορφο. Τώρα βέβαια εσείς θα το δείτε πιο αργά από ότι πρέπει για να πάρετε κάποιο ιδέο. Αλλά μπορείτε να πάρετε ιδέα για την πρωτοχρονιά άμα θέλετε. Εγώ πήρα τις πετσέτες, τους έκανα φιωγκάκι με σπάγκο και έβαλα πάνω φύλλα γκί μαζί με τα μπιλάκια του γκί. Και εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραίο, είμαι πολύ χαρούμενη. Το σουφλέ εδώ περιμένει να μπουν οι κρέμες γάλακτος και να μπει στο φούρνο, το τελευταίο θα είναι που θα μπει. Έχω τις πατάτες έτοιμες για όταν θα βγει, σε 22 λεπτά θα ανοίξουμε, να προσθέσουμε πατάτες και κάποια άλλα πράγματα που πρέπει στο αρνί. Και σαλατούλες δεν έχω φτιάξει ακόμα, θα τις φτιάξω σιγά σιγά. Λίγο φετούλα να βγάλω και να καθαρίσω βασικά. Θέλω τώρα να μην είμαστε έτσι, εδώ θα έρθουν οι γονείς μου. Thank you.
Η πλατουλίτσα μου τα έχει παίξει και δεν έχω τελειώσει ακόμα. Περιμένω να στραγγίξουν λίγο για να τα σκουπίσω και να τα βάλω στις θέσεις τους και περιμένω να τελειώσει και το πλυντήριο, γιατί έχω βάλει όσα πράγματα μπαίνουν στο πλυντήριο πιάτων τα έβαλα μέσα. Όσα πράγματα δεν κάνει να πληθούν στο πλυντήριο πιάτων, τα έπλυνα στο χέρι. Αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, πήγαν όλα τέλεια, τα φαγητά ήταν τέλεια, αυτό το αρνάκι. Πρέπει μια μέρα να σας το γυρίσω συνταγή μαζί με αυτές τις πατάτες φούρνου. Θα καταπλήξετε τα πλήθη, να ξέρετε, είναι τέλειο. Γιατί πέρσι που το είχα φτιάξει και φέτος που το ξανά φτιάξα, φέτος ήταν ακόμα πιο ωραίο. Γιατί πήρα άλλο κομμάτι και τα... Αχ, έβγαλε λίγο τις καλτσούλες. Να τεντωθούν τα δαχτυλάκια από τα πόδια μου που τα έχουν παίξει. Αλλά το έχω καταευχαριστηθεί, μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα το απόγευμα που θα ξυπνήσει και ο Αλέξανδρος θα βάλουμε και εδώ μια τάξη, να κλείσουμε το τραπέζι, να το βάλουμε στη θέση του, να ανοίξει ο χώρος, να μπει λίγο σκούπα, σφουγγαρίστρα. Χρειάζονται πράγματα να γίνουν τώρα. Αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μυρίζει ακόμα το σπίτι ψημένο φαγητό. Και το ευχαριστιέμαι. Και κάπου εδώ το vlog μας 2022 έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να περάσατε όμορφα, να σας κράτησα όμορφη παρέα. Εμένα μου κρατήσατε πάρα πολύ ωραία παρέα. Ήταν πολύ ωραία η επικοινωνία, έστω και πιο λίγη που είχαμε στα σχόλια από κάτω. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα πολύ όμορφα μηνύματα τα οποία μου έχετε στείλει αυτές τις ημέρες εδώ στο vlog μας. Και εύχομαι να περάσατε πολύ όμορφα Χριστούγεννα, εννοείται να μου γράψετε. Σας το είπα βέβαια και στα προηγούμενα βίντεο αυτής της εβδομάδας, να μας γράψετε για τα Χριστούγεννα σας, αλλά εύχομαι, επειδή για μένα είναι σήμερα Χριστούγεννα και τα έχω έτσι πολύ φρέσκα και έντονα, ήθελα έτσι να σας το ξαναπώ, να μας ξαναγράψετε αν περάσατε όμορφα Χριστούγεννα. Και εύχομαι και η παραμονή πρωτοχρονιάς και η ημέρα πρωτοχρονιάς που έρχονται να είναι όμορφα και ήρεμα, και το 2023 να είναι μια ήρεμη χρονιά. Αυτό ζητάω εγώ από το 2023. Δεν ξέρω εσείς τι εύχεστε, να μου γράψετε. Να δω τι εύχεστε εσείς για το 2023. Θα τα ξαναπούμε βέβαια, αρχές της χρονιάς θα ανεβάσω και άλλο βίντεο. Να τα πούμε έτσι συχνά, θα πάρω λίγες μέρες τώρα ρεπό. Να καθίσω να ξεκουράσω χωρίς κάμερες, χωρίς μοντάζ, χωρίς τίποτα. Και θα επιστρέψω δρυμύτερη. Θέλω να πιστεύω ότι ο στόχος που έχω βάλει για το 2023 για το κανάλι μου εδώ στο YouTube να τον πετύχω. Θέλω να ανεβάζω 2 βίντεο. Αν όχι όλες τις εβδομάδες, τις περισσότερες εβδομάδες αντί για ένα να ανεβαίνουν 2, θα το δούμε, δεν ξέρω. Θα καθίσω να το σκεφτώ αυτές τις μέρες και θα δω πώς και τι. Θέλω να καθίσω έτσι και με ηρεμία να φτιάξω λίγο, να αλλάξω το banner μου. Να γίνει έτσι λίγο πιο φρέσκο, πιο minimal, και θέλω να είναι κάτι απόλυτα πάνω σε μένα και στο στυλ μου και στο γούστο μου, οπότε θα καθίσω πολύ να σκεφτώ πώς θέλω να είναι το φετινό banner. Θα το δούμε με την καινούργια χρονιά, θα το αφήσω αυτό τώρα το χριστουγεννιάτικο, το οποίο θα μου λείψει πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι είναι το πιο ωραίο banner που είχα στα vlog μας. Το banner είναι όταν πηγαίνετε στην αρχική μου σελίδα στο YouTube, το πάνω-πάνω το κομμάτι που βγαίνει. Δεν ξέρω, το έφτιαξα και πάρα πολύ νωρίς. Το είχα φτιάξει από τον Οκτώβριο, το είχα ετοιμάσει. Και μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα γενικότερα. Οπότε θέλω έτσι λίγο και να το φρεσκάρω τώρα για την καινούργια χρονιά. Αλλά δεν έχω κάτι στο μυαλό μου και θέλω έτσι λίγο να καθίσω να το σκεφτώ πώς μπορεί να γίνει. Σήμερα για μας είναι Χριστούγεννα, οπότε η μέρα ήταν πάρα πολύ όμορφη. Καταφέραμε να έχουμε τους γονείς μου και τον ανιψιό μου από τα Γιάννενα που σας έλεγα. Κάναμε έτσι μεταξύ μας, λόγω του Αλέξανδρου σας έχω πει ότι δεν μπορούμε να δούμε πάρα πολύ κόσμο, οπότε και εμείς προσέχαμε πάρα πολύ αυτές τις μέρες για να μπορούμε να είμαστε έτσι μεταξύ μας και να κάνουμε γιορτές. Και το φαγητό βγήκε όνειρο. Θέλω κάποια στιγμή, μόλις θα το ξαναφτιάξω, να σας τραβήξω βίντεο και να σας πω τη συνταγή, να τη δείτε κι εσείς και να τη δοκιμάσετε, και είμαι σίγουρη ότι θα ξετρελαθούν όλοι και εμένα σήμερα, ακόμα και τώρα που ανεβήκαμε πάνω στους γονείς μου που είχαν ανάψει το τζάκι και καθόμασταν εκεί στο τζάκι, συζητάγαμε για το αρνάκι στο φούρνο με τις πατάτες. Ήταν νοστιμότατο, πραγματικά νοστιμότατο. Και αυτά. Θα σας αφήσω. Αν και στενοχωριέμαι πάρα πολύ που τελειώνει το vlog μας, γιατί πραγματικά φέτος πέρασε σαν νεράκι. Πιο γρήγορα δεν έχει ξαναπεράσει ο vlog μας. Έτσι μου φαίνεται περίεργο τώρα που από αύριο δεν θα έχω κάμερα, αν και πολλές φορές μέσα στην ημέρα θα το σκεφτώ. Έτσι παθαίνω κάθε χρόνο. Όταν σταματάει το vlog μας, την μέρα που υποτίθεται σταματάω να τραβάω, ψάχνω την κάμερα να δω που είναι για να τραβήξω κάτι το οποίο κάνω εκείνη τη στιγμή, και μετά συνειδητοποιώ ότι δεν τραβάω.
Και πραγματικά στενοχωριέμαι, γιατί κατάλαβα ότι σας κράτησα πολύ καλή παρέα και ειλικρινά και εσείς μου κρατήσατε πάρα πολύ καλή παρέα και υπήρξαν και κάποια μηνύματα τα οποία μου δώσαν έτσι ένα μπουστάρισμα σε κάποιες φάσεις του vlog μας που δεν ήμουν και στα καλύτερά μου, το είδατε φέτος. Έτσι μας συνέβησαν διάφορα πράγματα. Τέλος πάντων, και πραγματικά χωρίς, ίσως και χωρίς να το καταλαβαίνετε, αλλά ίσως και κάποιες να το κάνετε και εσείς και εμένα, με βοηθήσατε με ένα μήνυμα, πραγματικά βοηθάτε και εμένα, μου φτιάχνετε τη διάθεση εκεί πέρα που μπορεί να είμαι down. Και γενικότερα το vlog μας φέτος με βοήθησε. Νομίζω ότι αν δεν έκανα vlog μας και περνούσα όλα αυτά, νομίζω θα ήμουν πιο πεσμένη. Γιατί ανοίγοντας την κάμερα και προσπαθώντας να σας μεταφέρω ότι το πνεύμα των Χριστουγέννων, έτσι έμπαινε και μέσα μου πιο βαθιά και έφτιαχνε και δική μου διάθεση. Οπότε ήταν έτσι φέτος, ήταν νομίζω η καλύτερη επιλογή το να κάνω vlog μας. Αυτά. Δεν θα πολυλογήσω άλλο. Μιλώ ήδη 5 λεπτά. Σας φιλώ. Σας χαιρετώ. Τα λέμε με τη νέα χρονιά. Να περνάτε υπέροχα και να χαμογελάτε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί φτιάχνει τη διάθεση. Τα λέμε σύντομα. Γεια.